Από τον Σεπτέμβριο του 1814 η φιλική εταιρεία Δημιούργημα των Φιλογενών Τσακάλοφ, Ξάνθου και Σκουφά έχει αναλάβει την προετοιμασία του ξεσηκωμού. Οι ιδρυτές της επέλεξαν την Οδυσσό ως βάση της εταιρείας γιατί σε αυτήν υπήρχε ακμάζον από το εμπόριο ελληνικό στοιχείο, ήταν ασφαλής πόλη για τους ομογενείς, μια και ανήκε στη Ρωσική Αυτοκρατορία και τέλος γιατί βρισκόταν κοντά στον ευρύτερο ελληνικό χώρο. Οι τρεις φίλοι δημιούργησαν 5 βαθμούς μελών και αργότερα πρόσθεσαν και 2 στρατιωτικούς βαθμούς. Δημιούργησαν για λόγους ασφαλείας ένα κρυπτογραφικό σύστημα αναγνώρισης και ονόμασαν αρχήν την ανώτατη αλλά ανύπαρκτη ακόμη εξουσία του απελευθερωτικού κινήματος. Γύρω από την αρχή, σκόπιμα είχαν δημιουργήσει μια ατμόσφαιρα μυστηρίου και άφηναν να πλανάται η εντύπωση πως ίσως ήταν ο Τσάρος. Η εταιρεία σύντομα απέκτησε χιλιάδες μέλη, αποστόλους της ιδέας της Επανάστασης. Ο πρίγκιπας Αλέξανδρος Υψηλάντης, υπασπιστής του Τσάρου Αλεξάνδρου του Πρώτου, ενθουσιώδης πατριώτης και ρομαντικός, γιος του ηγεμόνα της Βλαχίας και της Μολδαβίας, δέχθηκε. Λίγο μετά, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, επικεφαλής πλέον της εταιρείας, επισπεύδει την εφαρμογή του επαναστατικού σχεδίου, το οποίο προέβλεπε τη δημιουργία στη Βαλκανική πολλών επαναστατικών εστιών. Το σχέδιο του Υψηλάντη είχε κυρίως χαρακτήρα αντιπερισπασμού, ώστε η επανάσταση στη Νότια Ελλάδα και ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο να εξελιχθεί χωρίς την πίεση ισχυρών τουρκικών στρατευμάτων. Υψηλάντης τολμηρός, εις τας νίκας φοβερός, εις τυράννους γλωσσιρός, εις τους φίλους συλλαρός. Έτσι, στις 22 Φεβρουαρίου του 1822, ο Υψηλάντης πέρασε τον ποταμό Προύθο και στις 24 του ίδιου μήνα απίφθινε από το Ιάσιο την περίφημη επαναστατική προκήρυξη μάχου υπερπίστεως και πατρίδος, ενώ συγχρόνως άρχισε να στρατολογεί νέους. Ο ηγεμόνας της Μολδαβίας, Μιχαήλ Σούτσος, του διέθεσε τη φρουρά του. Ο Υψηλάντης στα σύνορα Βλαχίας και Μολδαβίας στη Φοξάνη σχημάτισε τον Ιερό Λόχο από Έλληνες και κατευθύνθηκε προς το Βουκουρέστι, το οποίο είχε καταλάβει από τις 18 Μαρτίου ο ντόπιος οπλαρχηγός και τέος συμμαχός του Θεόδωρος Βλαδιμιρέσκου. Η αποκήρυξη της Επανάστασης από τον Τζάρο Αλέξανδρο τον Πρώτο και ο αφορισμός των επαναστατών από τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο δημιούργησαν αρνητικό κλίμα για τον Υψηλάντη, που έστειλε τον Αθανάσιο Καρπενησιώτη στο Γαλάτσι με σκοπό να οργανώσει τους εκεί Έλληνες ναυτικούς. Ένα μήνα μετά, ο Καρπενησιώτης έπεφτε ηρωικά μαχόμενος εναντίον των Τούρκων κοντά στο χωριό Σκουλέμι. Η αποφασιστική όμως μάχη με τα τουρκικά στρατεύματα, τα οποία για να εισέλθουν στις αποστρατικοποιημένες ηγεμονίες πήραν άδεια από τον Τζάρο, είχε δοθεί λίγες ημέρες πριν, στις 6 με 7 Ιουνίου του 1821 στο Δραγατσάνι, όπου παρά τον ηρωικό αγώνα των ιερολοχητών, τα επαναστατικά στρατεύματα ιτήθηκαν. Εκεί υπάρχει και το μνημείο των ιερολοχητών. Στη συνέχεια ο Υψηλάντης κατέφυγε στην Αυστρία, όπου τον συνέλαβαν οι αυστριακές αρχές και τον φυλάκισαν μέχρι το 1827. Ένα χρόνο μετά την απελευθέρωσή του πέθανε. Οι σύντροφοι του Υψηλάντη συνέχισαν τον αγώνα καταδιωκόμενοι απεινώς πλέον από τους Τούρκους. Οι Γεωργάκης Ολύμπιος και Ιωάννης Φαρμάκης προσπάθησαν με τα παλικάρια τους να διαφύγουν στην Ελλάδα. Αποκλείστηκαν όμως στη Μονή Σέκου από τα τουρκικά στρατεύματα. Τότε ο Φαρμάκης, που πίστηκε στις προτάσεις των Τούρκων, παραδόθηκε, χωρίς όμως τελικά να σώσει τη ζωή του, ενώ ο πιστός σύντροφος του Υψηλάντη Ολύμπιος, με 11 συντρόφους του, ανατινάχθηκε στον αέρα μαζί με εχθρούς που είχαν αρχίσει την εισβολή του στο μοναστήρι στις 22 Σεπτεμβρίου του 1821. Παρά τη στρατιωτική συντριβή των ιερολοχητών και των άλλων αγωνιστών, η επανάσταση στις ηγεμονίες είχε πετύχει στο στρατηγικό της στόχο.
να απασχολήσει δηλαδή ισχυρές τουρκικές δυνάμεις μακριά από την κυρίως Ελλάδα και να καθησυχάσει τις ανησυχίες της Οθωμανικής διοίκησης. Περίπου την ίδια περίοδο που εκδηλώνεται η Επανάσταση στην Πελοπόννησο, μια άλλη στρατιωτική εξέγερση λαμβάνει χώρα στα βόρεια σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, αρχηγός της φιλικής εταιρείας, είχε οραματιστεί μια γενικευμένη επανάσταση που θα ξεκινούσε στις παραδουνάβιες ηγεμονίες της Μολδαβίας και της Βλαχίας. Ο Υψηλάντης ήταν βέβαιος για την επιτυχία του εγχειρήματος. Γνώριζε καλά την περιοχή και ήλπιζε ότι τόσο ο Τσάρος όσο και οι γείτονες, Σέρβοι και Βούλγαροι, θα τον υποστήριζαν. Οι ελπίδες του όμως αποδείχτηκαν φρούδες. Γρήγορα γίνεται φανερό ότι η Ρωσία δεν έχει πρόθεση να εισβάλλει στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Υψηλάντης καθερείται από τον Τζάρο ως προδότης. Το επόμενο χτύπημα για τον Υψηλάντη έρχεται από το ίδιο το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Στις 23 Μαρτίου, μετά τη Θεία Λειτουργία, ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος τον αφορίζει. Η δήλωση του Πατριαρχείου είναι σαφής. Η εξουσία του Σουλτάνου είναι ορισμένη από το Θεό και όποιος αντιτάσσεται σε αυτήν εξεγείρεται εναντίον της Θείας Βούλησης. Ο Υψηλάντης είναι καταδικασμένος. Απομονωμένος και εκτεθειμένος στις όχθες του Δούναβη, δεν έχει καμία ελπίδα απέναντι στον τουρκικό στρατό. Η μόνη δύναμη που αντιστέκεται είναι ο Ιερός Λόχος, ένα σώμα 500 νεαρών Ελλήνων. Οι περισσότεροι είναι φοιτητές από κολέγια της Ρωσίας, της Γερμανίας και της Ιταλίας. Βρίσκονται εδώ από καθαρό ιδεαλισμό. Φορούν μαύρες στολές και τα καλπάκια τους στολίζει ένα σήμα με νεκροκεφαλή και σταυρωτά κόκαλα. Όμως η εντυπωσιακή τους εμφάνιση και η αυταπάρνηση δεν αρκούν για να αντισταθμίσουν την απειρία τους. Εξαντλημένοι από μια μεγάλη πορεία υποβροχή, οι 500 νέοι στρατιώτες ορμούν παραπέοντας μπροστά. Το τουρκικό ιππικό πέφτει πάνω τους πριν προλάβουν να αντιδράσουν. 400 πέφτουν νεκροί στις λάσπες του πεδίου της μάχης και ο υπόλοιπος στρατός διαλύεται. Ο Υψηλάντης συλλαμβάνεται στα σύνορα της Αυστρίας και περνάει σχεδόν όλο το υπόλοιπο της ζωής του στη φυλακή.